Έτσι θα τη ρίξει πιο εύκολα. Από το να κάτσει να σε γλιώσει, να τη λε στα αυτή πάμε μετά για κρέπα και τέτοιες. Αυτό δεν το έχω ξαναπεί. Καμάκια μου μαράτος θα το πάμε μετά για κρέπα. Αυτό είναι και διαφήμιση αντικτύπα γιατί είναι ακριβώς από κάτω. Σταύρο, πώς φαίνομαι? Μας έχεις πρίξει. Ναι, αλλά δεν βλέπω, πες μου πώς φαίνομαι. Αλλά και είσαι μια χαρά να ξεκινήσουμε κάποια στιγμή. Ωραία, πάμε. Αμάν κάθε φορά. Αφού είναι έτοιμη η Κατερίνα, καλησπέρα, καλημέρα και καληνότσε και όλα αυτά, κυρίες και κύριοι, αγαπητοί ακροατές, τηλεθεατές και θαμώνες του Αντικτύπα. Όπως βλέπετε, αυξανόμαστε συνέχεια. Κάποια στιγμή έχουμε σκοπό να γίνουμε σαν τον, σαν το μυστικό δείπνο, να είμαστε 13 άτομα εδώ πέρα με όλα από τη μία μεριά. Δύο καλεσμένοι σήμερα, Κατερίνα και Σταύρος, Σταύρος και Κατερίνα. Κάτριν! Κάτριν, σχεδόν. Και σένα πώς, Σταυρίν. Σταύρος. Σταύρος, Κάτριν και Σταύρος. Τέλεια. Σταύρος και Σταύρος. Σαν μερεγάκι είναι. Έχω φάει πολύ ξύλο, παιδιά. Να ξέρετε, τα παιδιά είναι εξαιρετικά, είναι ανερχόμενα αστέρια, ώστε τις ξέρετε στην πατσάτα. Θέλαμε να φέρουμε την Τζασμίν Μπεράρντι. Ζητούσε πολλά λεφτά, οπότε what we could afford ήταν η Κάθριν. Ξέρεις, εδώ ας κάποια η Τζασμίν Μπεράρντι. Που δεν. Εντάξει, έρχεται με λιγότερα τέλος πάντων. Τι κάνετε, παιδιά, πώς είστε? Είμαστε πάρα πολύ καλά. Η Κατερίνα πώς είναι? Υπέροχα. Μια χαρά. Και υπέροχοι. Και υπέροχη. Με ητά είμαι ο μικρονιώτα. Κοίτα, αφού είπες ότι είσαι καλά, να το πούμε εδώ που θέλει λίγο να μπουστάρισμα λίγο το κορίτσι. Τα ακούω. Κάνεις δεύτερο σερί Mike εδώ πέρα και φέρνουμε πάλι κορίτσι. Εντάξει, το φέραμε συνοδευόμενο βέβαια. Δεν μπορούσα να έρθω μόνη μου. Ωραία, σωστά. Λοιπόν, πώς θέλετε να ξεκινήσουμε, θέλετε να μας πείτε για εσάς λίγα πράγματα? Σε φάση αυτά που ενδιαφέρουν το κοινό που χορεύει. Δηλαδή, τι ζώδιο είστε, your marital status, ξέρεις, ζώδια και τέτοια πράγματα. Εννοείται. Όχι, θέλω να πείτε το κλασικό αγαπημένο. Εγώ σας έμαθα ως ονόματα από το Bachata Stars, καλά το είπα, 2018. Ναι. Όπου τι κάνατε εκεί? Ξεκινάω κατευθείαν από την επιτυχία. Εσύ. Εκεί κάνατε μπαμ. Ωραία, ναι. Πήγαμε και διαγωνιστήκαμε σε έναν διαγωνισμό. Ένα μικρό διαγωνισμό, ναι. Ναι, Καμιά φορά συμβαίνει γι' αυτό. το οποίο ήταν διαγωνίζεις, improvisation. Ωραία. Δεν ήταν χορογραφία. Δηλαδή πηγαίναμε, διαλέγαμε ένα τραγούδι Στην που μας τύχη. είχαν δώσει κάποια 20 τραγούδια. Επιλέγαμε ένα στην τύχη και απλά χορεύουμε εκείνη τη στιγμή. Έλα ρε εσύ, καλό. Ναι, καλό και πολύ αγχωτικό. Και ψυχοφθόρο. Ναι, Και πάρα δεν ήταν πολύ. 20 τραγούδια. Και Ήταν σε 30, βάση- 40, 50. Μπα, τώρα δεν σ' αρέσει που πρέπει να κάνεις improvisation, να πρέπει να αυτοσχεδιάζεις, θες όλη χορογραφία. Έλαντε. Ναι. Ωραία, και Τέλος πάντων, τις έτσι και πήρατε βγήκαμε τα- πρώτοι. έτσι απλά. Και ξαναπήγαμε και ξαναβγήκαμε πρώτοι. Τώρα Έτσι τι πήραν τα διαβάζουμε. σόβρακα και τους μάθαμε κι όλοι εμείς οι άλλοι. Από την Πάτρα, ποιοι είναι αυτοί. Και εκεί ήταν η πρώτη, ναι, είπε από την Πάτρα, αλλά Εγώ από Καλαμάτα. εσύ από Καλαμάτα. Μου είχε κολλήσει η ριτσινιά της πατρινιάς. Να μάθεις άλλη φορά να συνοδεύεις από να βγάλεις ζευγάρι με πατρινούς. Πατρινός. Είναι έτσι πάει, πάει στις γυναίκες. Είναι η Σταύρενα πλέον, κατάλαβες, δεν είναι Κάθριν. Είναι η Κάθριν Σταύρενα. Καλό. Σταύρος. Ωραία, Λοιπόν, οπότε εκεί, σαν το αφού φεστιβάλ. δίνεις από την Πάτρα, λογικά στην Πάτρα τι έκανες? Είχα Μην πάει πεις να πήγες να το σπουδάσω. βρεις. Α, οκ. Περίμενα να το φτιάξεις του τύπου, καλά είχα πάει γιατί ήταν εξαιρετικός καβαλιέρος και ήθελα να πάω οπωσδήποτε να χωρίσω μαζί του. Θα ήθελα. Για το καρναβάλι πήγε και απλά τον είδε κάπου. Μην μιλάς έτσι για τον καλεσμένο. Τι άλλο θα ακούσω. Οπότε σπούδαζες εσύ εκεί. Ναι. Και εκεί πέρα γνώρισα στο πρώτο έτος τον Σταύρο. Αυτός τι έκανε εκεί, Σταύρος τι έκανες εκεί πέρα? Όχι. Απλά είσαι από την Πάτρα. Εγώ χόρευα. Αγνώστων λοιπόν στοιχείων. Απλά είναι από την Χαλαρά, Πάτρα. ναι, είμαι από την Πάτρα. Σάλσα ή μπατσάτα. Σάλσα. Ο μπατσατέρος, ο fake. Σάλσα. Γιατί στο προηγούμενο επεισόδιο είχαμε τον αληθινό μπατσατέρο. Έτσι. Εδώ είναι ο μέσα του σαλσέρος κατά βάθος. Σιγά σιγά όλοι εκεί αρχίζουν Θα και τα μετά αποκαλύψουμε προδίδουν. όλα εδώ. Ωραία, κάτσε τότε πρέπει να μας πει ο Σταύρος που είναι από μια οικογένεια χορευτών. Χορεύετε όλοι. Και τα τρία αδέρφια. Εγώ αδέρφια. δεις παραδοσιακά, εντάξει, χαλαρά. Αλλά Και ναι, εσύ ξεκίνησε η ρετσινιά από τον αδερφό μου, κυρίως το μεγαλύτερο, τα δύο μεγαλύτερα αδέρφια. Και βάλανε και εμένα στο δημοτικό να χορέψω. Χόρεψα, εντάξει, 1-2 χρόνια έκανα, χαλαρά. Και μετά βαρέθηκα έπαιζα μπάσκετ. Και μετά ξεκίνησα η κολλητή μου και ζήλεψα και λέω κάτσε. Δεν γίνεται. Μα Ωραία. μπάσκετ είσαι 1,70. Άκου, επειδή είναι ένας μύθος, με έχει Είσαι μετρήσει. 1,70. Είμαι 1,75 και με έχει μετρήσει συγκεκριμένα. Απλά οι κοπέλες φαίνονται πιο ψηλές. Απλά τα πράγματα. Και φοράς και τα κούνια. Έχω δίκιο. Έχεις δίκιο. Έχω Άρα μπορείς να φοράς και εσύ τα κούνια. Άμα θες να συνεχίσεις καριέρα Θα στο δούμε, θα μπάσκετ. δούμε. Όχι. Με υγεία. Υπέροχα και ωραία, και η μπατσάτα πώς σας προέκυψε? Κοίτα, μας είχαν πρίξει να το πω έτσι, επειδή τότε κάναμε και λίγο παραπάνω παρέα, να διαγωνιστούμε στο διαγωνισμό των Bachata Stars πρώτη στην Ελλάδα πρώτη φορά. Και πηγαίνετε και είπαμε δεν πάμε.
Του τύπου ήσασταν δηλαδή out of bounds, ας πούμε, να Ναι, μην καμία τίποτα σχέση. τέτοιο. Ότι είμαστε σαλσέρι και λες εντάξει, μου έρχεται ένας διαγωνισμός στην Ελλάδα. Εγώ διεθνής. Εγώ ήμουν Μπατσατέρα. σαν ξέρω εγώ. Εσύ, κυρία, τίποτα, μπατσατέρα. Τα πάντα. Δεν έκανα μπατσάτα. Έκανα άλλα είδη. Έκανα ballroom. Ήμουνα μαζορέτα. Ούτε καν. Δηλαδή σε φάση. Σε φάση αργείς και λες. Ωραία, με συγχωρείτε να το πάρω έτσι τώρα γιατί ήδη με μισούνε κάποιοι τη μπατσάτα. Εντάξει, εγώ πει καφρίλες. Δεν πειράζει, Σέβομαι, φυσικά. αγαπάω όλους. Δηλαδή και την μπατσάτα αλήθεια, δεν το λέω. Απλά σας αγαπάμε να τρολάρουμε μπατσάτα, ρε φίλε. Δηλαδή δεν. Οπότε πάει και κερδίζει κάποιο, ένα ζευγάρι, σε διαγωνισμό improvisation. Αυτό σημαίνει αυτοσχεδιασμός. Για σας που έχετε πάρει το lower οριακά σαν και εμένα. Ή που είστε υποψήφοι, ξέρω εγώ, σαν του Σπανούλη. Και πηγαίνουν και σου λέει: Πάμε να κερδίσουμε ένα διαγωνισμό. Πάμε να συμμετέχουμε σε ένα διαγωνισμό. Και έχουμε ένα σαλσέρο και μία μαζορέτα. Και πάνε και κερδίζουν διαγωνισμό μπατσάτα. Ναι. Μπράβο, καλά πήγε αυτό στην μπατσάτα. Έλεγε Όλα ότι έτσι πολλά έγινε. για το χορό. Ότι όντω κάπω έτσι έγινε. Δηλαδή πήγαμε στα προημιτελικά πήγαινε στην Πάτρα και βγήκαμε πρώτοι. Εντάξει, λέμε: Οκ, ρε παιδί μου, χαλαρά. Μια χαρά. Όχι χαλαρά, κερδίσαμε χαλαρά, ενώ ωραία. Καλό. Ανέβηκαμε μετά στου ημιτελικού στην Αθήνα, πάλι βγήκαμε πρώτοι και λέμε: Τι γίνεται. Και μετά πήγαμε στο Πανελλήνιο, κερδίσαμε, μετά πήγαμε παγκόσμιο και μετά πήγε μόνο του. Είναι σε φάση και Αλλά- κάπως έτσι φτάσαμε στο παγκόσμιο. Και λες το παγκόσμιο, λες και είναι. Εντάξει, ρε παιδί Στην μου. Μπατσέτα Star, τι θέση πήρατε? Την πρώτη χρονιά δεν πήραμε καμία θέση, η αλήθεια είναι. Ήμασταν τέρμα rookies. Απλά πήγαμε για τη συμμετοχή και θαυμάζαμε του υπόλοιπου. Ναι, το όχι, ναι, το σεβαστό, δεν το συζητάμε. Να πούμε ότι το 2018 στην Ελλάδα δεν υπήρχε ακόμα κοινό. Όχι, Ήθελα να καταλήξω εκεί, ναι, ότι. Ήταν Ήμασταν πολύ λίγο full σαλσέρι όλοι. Πολύ, πολύ. Και από το 18 και μετά άρχισαμε να το εξελίσσουμε. Πέρα από τη γωνία του Άγχελ, δηλαδή όλοι οι υπόλοιποι ήμασταν λίγο. Ναι, και εμεί είμαστε στην Πάτρα, ξέρει πιο χαλαρά. Και μετά το δεύτερο χρόνο κι εμεί δουλέψαμε. Δηλαδή έτσι γίναμε μπατσατεροί. Απλά κάναμε προπονήσει διαγωνισμό και έτσι μάθαμε και παραπάνω μπατσάτα. Και μετά σίγουρα πήγαμε και στα δασκάλου στο εξωτερικό να μα βοηθήσουν και τέτοια. Και έτσι ήρθε και το μπατσάτα Urban. Το οποίο ήμασταν οι πρώτοι που το κάναμε και στην Ελλάδα. Ωραία. Το οποίο, Για πες αυτό γιατί σαν- ήρθε αυτό, γιατί εγώ χόρευα σάλσα, ήθελα να κοπανιέμαι, να παίζω ξύλο. Αυτή ήταν η cheerleader μαζορέτα, κοπανιόταν, έκανε high heels εκεί πέρα με τα πατώματα, χαμός. Και μου λέει κατά μια μέρα, μου λέει, κοίτα μου λέει πώς χορεύουν αυτοί. Και μου δείξε ένα βιντεάκι που χορεύανε μπατσάτα Urban. Το οποίο ήταν λίγο hip hop, λίγο μπατσάτα και τέτοια. Και έτσι ερωτευτήκαμε. Αυτό ήταν πιο hip hop. Τότε χορεύανε πιο hip hop, δηλαδή κάνανε combos hip hop και φιγούρες μπατσάτα, δηλαδή ήταν λίγο πιο mix, πιο out. Και έτσι ήρθε και αυτό η ζωή μας. Και τον μπατσάτα Urban. Εδώ στην Ελλάδα που δεν έχουμε το urban, το αμερικάνικο, το λέμε urban, γιατί είμαστε από την Καλαμάτα. Και εγώ αλλά φάγα πολύ bullying και Έτσι να το λέω λέμε. Urban. Και είναι η μπατσάτα η μεικτή, δηλαδή που σαν fusion. Ναι, ενώνεις Fusion, urban το ίδιο πράγμα. ουσιαστικά ενώνεις Δεν- είτε μουσικά είτε σε θέμα flow το hip hop. Δηλαδή το σωματώνεις, δηλαδή είναι λίγο πιο δυναμικό. Αυτό είναι. Είναι ξεκάθαρα fusion γιατί έχει Ναι, ενώσει μια cheerleader με έναν μπασκετμπολίστα Α. και θα κάνει μπατσατέρους. Μπασκετμπολίστα. Ένα 70 για την 1,75! Θα ζητήσουμε σε αυτό το σημείο θα ζητήσουμε συγγνώμη στον Κούμπα που ακούει αυτή τη συνέντευξη. Να πριν προχωρήσουμε να πούμε τίποτα, να μας πει ο φίλος μας ο Μπάρμαν. Ναι, Στέλιο, έχουμε ξεκινήσει. Λοιπόν, εδώ έχουμε Red Bull για τα παιδιά γιατί είναι φλόροι. Γιατί είναι αθλητές εννοείς. Υγεία. Ότι είναι αθλητές και στηρίζουμε. Το Red Bull μας στηρίζει, το στηρίζουμε και εμείς. Υγεία, Και εμείς υγεία, εδώ οι υγεία, άντρες. υγεία, Εντάξει, υγεία. πίνουμε Το λίγο τράγκα, πιο- οι κλασικιστές. θα Είμαστε έλεγα. λίγο πιο τέτοιο. Αυτό δηλαδή μέσα έχει Βότκα, βότκα. πορτοκάλι. Αυτό έχει τι? Έχει βότκα. Τσίτα πού τα βότκα. Αφού άμα πιεις λίγο αρχίσεις και μιλάς λίγο έτσι. Γιατί εγώ παπά να πάρει λίγο το πράγμα. Εν τω μεταξύ, Τα ρόδια. Αντρίλα, εγώ είμαι σε βάση. Εγώ γένεια κύριος και μιλάς λίγο και πίνω τη βότκα με καλαμάκι και έτσι. Είμαι μέσα από τα νάκτορα, έτσι έχουμε μάθει. Εγώ και την πριγκίπισσα Αναστασία μαζί, έτσι πίναμε τη βότκα τότε. Λέγε τέτοια, αυτή βαράει να προσέχεις. Είμαστε τέρμα ρατσιστές, αλλά δεν πειράζει. Απλά προχωράει. Δηλαδή την άλλη φορά ξέρω εγώ μπορεί να βρεις εδώ πώς το λένε, να βρεις τίποτα ρακές και αρχίζουν να μάθει έτσι. Έλα μωρέ κοπέλια ρε, πάρε μωρέ, κομπάνατσε τον νεράτο και φτιάξτε τα... Δεν είναι κακή ιδέα. Δεν είναι κακή, ανάλογα θα πίνουμε. Α, κατάλαβα, θα με πληρώσετε κάτι παραπάνω, να μην είναι σε Δεν κάθε θα φορά να τελειώσει το φέρνω άλλη βίντεο περσόνα. Δηλαδή τα πράγματα θα βρούμε διαφορετικά έτσι. Δεν τελειώσει το βίντεο ποτέ έτσι. Και πότε ήρθατε Αθήνα. Εγώ ήρθα πριν 3,5 χρόνια. Και Δεν σας φέρανε με εσάς. Η απόφαση ήταν του τύπου Θα σου πάμε. πω. Ωραία, για πες. Εγώ γενικά το είχα πάρει απόφαση όταν ανέβω κάποια στιγμή στην Αθήνα για να βελτιωθώ κι εγώ σαν χορευτής, να κάνω πράγματα γενικά. Και η καραντίνα η πρώτη ήταν η αφορμή. Δηλαδή όταν έσκασε η καραντίνα λέω: OK, τώρα είναι κατάλληλη στιγμή να κάνω αυτή την αλλαγή. Οπότε ήρθα εγώ Αύγουστο, δεν θυμάμαι πότε, το 20. Καλά, εντάξει. Είμαι 3,5 χρόνια. Και μετά από ένα χρόνο ήρθε και η κάθε. Μετά την δεύτερη καραντίνα, δεν ήρθες. Ναι. Πανέμορφο. Οπότε κάπως έτσι ήρθαμε στα Τι Αθήνα. Δεν άντεξε να χορεύει με κάποιον που δεν ξέρει μπάσκετ. Ισχύει, δεν ήξερε τι να κάνει. Δεν ήξερε τι να κάνει. Τι εικόνα έβαλες για να έρθεις μέσα στην καραντίνα από την Πάτρα στην Αθήνα.
ξέρω. Δεν ξέρω. Σε φάση ξέρεις Α, και ήμουν τυχερός. σκεφτόμαστε καραβάνια μπατσατέρων με βαλίτσες μέσα από τα βουνά. Να περπατάει. Σε φάση που πάτε. Πάμε στην Αθήνα. Είχε πάρει ένα Μητσοτάκη, κανόνισε, έρχομαι Αθήνα. Δεν κάνεις κανένα μαλακία. Μια χαρά μου και σε μένα καραντίνα γιατί ένα χρόνο προσαρμόστηκα μια χαρά. Δεν δούλευε κανένα. Οπότε πήρα το χρόνο μου να μάθω και την Αθήνα. Μπαμ, GG, αντικτίβα εδώ. Μια χαρά. Άντε, έτσι, μην- τώρα- Τώρα μιλάει σωστά. Τώρα μιλάς σωστά. Όχι, Τώρα όντως. μιλάς- Τώρα πίνουμε. Αντικτίβα παρτάκια κάθε βράδυ. Και Όχι στην καραντίνα. Φυλακή τώρα. Τώρα φυλακή. Αυτόν τι τον πέραμε εδώ βασικά. Κόφτο, κόφτο. Δεν σε φάση, ξέρω εγώ, μέσα σε 10 δευτερόλεπτα έχει φάει 4 πρόστιμα, ρε. Μετακίνηση λέει, έμαθα την Αθήνα τότε που δεν κουνότανε κανένας. Τότε που ήταν μέσα στα σπίτια μας. Στέλναμε το 6 όλοι για περίπατο και πηγαίναμε. Να πούμε έντος επειδή. Περίπατα από πάνω μέχρι Αθήνα με το 6 έκανε ο Μαράτος, χαλαρά. Πάμε. Βαρά και βαλίτσα όλα. Ρε, τι καλή, Λοιπόν, εγώ που είμαι και λίγο έτσι κρύμπουλας, θέλω να μάθω, είστε single ή όχι? Σε φάση ξέρω εγώ ξαφνικά, ας φάμε και άλλα πρόστιμα. Πρέπει να το σκεφτείς, πρέπει να το σκεφτείς. Λοιπόν, πρώτα, Πρώτα, ποιος. η Δεσποινής. Άντε. Ναι, ναι. Όχι, Δεν μην κλάψεις. Ναι, πολύ. είμαι ελεύθερη. Μήπως να μας πει ο Φίλιππος γιατί Κοινωνικό. τη χάνει να Βεβαίως, συγκεντρώσει ναι. δίπλα-δίπλα. Κοινωνικό μήνυμα. Θα το πούμε μετά αυτό. Ωραία. Λοιπόν, είναι η εντάξει, πάσα τώρα, είναι η όποιος πάσα. δεν το, ωραία, όποιος δεν το ξέρει, και καλά κάνετε και δεν το ξέρετε, ας πούμε, γιατί αρχίζει και μπαίνουν πολλά προσωπικά δεδομένα. Ας το πω δημόσια σε ένα βιντεάκι. Άντε, πες Με το. την Κατερίνα μένουμε μεσοτυχία. Όταν λέμε στοιχεία, εννοούμε μεσοτυχία. Δηλαδή δεν υπάρχει μεσοτυχία, είναι το διπλανή πόρτα. Ας πούμε αυτό Σαν κυριολεκτικά. είδωλο. Γιατί κάποιοι λένε δύο πόρτες μένουμε και μένει σε άλλο Δήμο. Όχι, δεν είναι μεσοτυχία. Δηλαδή καρφώνω καρφί στον τοίχο, βγαίνει στον τοίχο της Κατερίνας. παρακολουθώ τα Και πράγματα. με ρωτάει, έχει γίνει αυτό, ναι. Βασικά μου έσυσε. Μου έσυσε την πόρτα, ρε φίλε. Έβαζε πόρτα. Δήλωση αυτό, παιδιά, δήλωση. Άλλαξε ο ιδιοκτήτης πόρτα. Τι έχεις δει? Προφανώς, δεν ξέρω, φαντάζομαι την πλώρινες εσύ. Όχι, όχι. Άλλαξε πόρτα, έβαλε μια καλύτερη πόρτα τέλος πάντων. Οπότε η Κατερίνα έχει πόρτα ασφαλείας, να ξέρετε ποιος θέλει να μπει δηλαδή. Πρέπει να διαρρήξει πρώτα το δικό μου σπίτι. Δεν έχει Και να μπει από το μπαλκόνι της Κατερίνας, να Ισχύει ξέρετε. Έτσι εντωμεταξύ μπορείς αυτό. να κλέψεις Κατερίνα. Εσύ είσαι στην παλιά ακόμα. Και ήταν σε φάση ότι βγήκε το τρυπάνι στο δικό μου τοίχο. Δηλαδή μετά η ιδιοκτήτρια τη έπρεπε να πληρώσει το δικό μου τοίχο που είχε βγει. Ναι, ναι. Δηλαδή μπαίνω μέσα στο σπίτι ξαφνικά. Ναι, ναι, εντάξει, μια χαρά είναι. Και βλέπω μια τρύπα. Σε φάση και έχει αρχίσει και γινόμαστε πλέον desperate housewives εκπομπή. Ισχύει, Δηλαδή ισχύει. λέμε απλά για τα σπίτια μα και πώ απλώνουμε τα ρούχα. Και εγώ τη ποτίζω τα λουλούδια δίπλα έτσι να λείπει σε φεστιβάλ και τέτοια. Θα μπορούσες, θα μπορούσες. Μου τα βαίνει μια δόση δίπλα. για πες. Ναι, και με ρωτήσατε, α πούμε, πριν λες και καλά, αν ακούω τίποτα, ότι αν η Κατερίνα είναι single. Παιδιά, σα έλεγα ότι κανονικά θα μπορούσα να ακούω, α πούμε, Έλα τώρα, αλλά που δεν λείπω ακούς. πολλές ώρες από το σπίτι. Έλα που δεν ακούς Εγώ τώρα. νόμιζα θα πει, εγώ νόμιζα θα πει η Κατερίνα. Εγώ γι' αυτό. Εσύ είσαι τυχερή, εσύ είσαι άτυχος. Λες, Δεύτερο spicy question. Μπορούμε να ρωτήσουμε το Ακόμα Διονύση στην απέναντι. Κατερίνα είμαστε, έτσι. Οκ, οκ, Λοιπόν, πάμε Κατερίνα. Κατερίνα, αφού το single είναι αυτό το status είναι single club, chick, Ναι. ψάχνεις ή όχι αυτή την περίοδο? Α, δεν ψάχναμε ποτέ εγώ. Παρακαλώ, Ξεκάθαρα, να δηλαδή, είσαι Αγοράκια, Απλά σκάνει, Τι βλέπεις πώς κάνουν. είναι. Άλλη βασική ερώτηση. Άλλο το ψάχνουμε, άλλο αν δέχεται κάποιον. Έχει διαφορά. Έχει Εντάξει, διαφορά. εμένα εδώ όμως με καίει λοιπόν. Εντάξει, πες το. Μας αρέσουν μόνο αγοράκια ή δεν έχουμε πρόβλημα και με τα κοριτσάκια? Πολλά. Τι γίνεται εδώ, ρε. Αυτά δεν έχουν γίνει σε άλλα επεισόδια, Στο χωριό μου έκλεισες 35 χρόνια φυλακή για αυτό. Παιδιά, κοιτάξτε, καταλάβατε κάτι κοινοποιήσει. Παιδιά, όπως καταλαβαίνετε, έχουμε ανάγκη Εγώ θα από. έφευγα, θα σηκωνόμουν και θα έφευγα να ξέρεις. Θα τον άφηνα έτσι. Όχι, όχι, έτσι 100. Εδώ έτσι το Red Bull στη μάπα, άντε γεια. Άντε, γεια. Παιδιά, όπως καταλαβαίνουμε, όπως καταλαβαίνετε, μάλλον έχουμε ανάγκη από views, οπότε κάντε κατά request, πατήστε subscribe, στείλτε το σε φίλους, φτιάξτε fake προφίλ και θα Ποιο χώρο συνεχίσει να έχει ρωτάει βλακίες. βλακίες ο άλλος, ας πούμε. Μπας και πάρουμε ένα κλικ. Θα απαντήσω. Κάτσε, δεν το ξέρω. Ούτε το ξέρω, παιδιά. Για πάμε λίγο. Τώρα βάζεις χορηγό. Τώρα μας αγορεύει, πάμε. Θες και εσύ να ακούσεις τη... Κόβουμε το follow και στο επόμενο βίντεο. Πάμε, πήγαμε. Cut. Με άντρες κάνω κάτι γενικά. Αλλά δεν ξέρω, κατάλαβες. Δεν είναι ότι έχω κάνει κάτι. Περιμένω να ακούσει κάτι άλλο, λέει. Για να λείψω από το σπίτι. Ρε παιδιά, μια δοκιμή.
Ας ήσουν εκεί να βλέπεις. Γεια σας, να σε πείσει. Εδώ είμαστε, εμείς έχουμε τις κάμερες Και για η χαρά. Πέρι έβγαλε τραγούδι πάντως πριν από κάτι χρόνια. Την δικιά μου εποχή. Και αυτή η Εκεί Κατερίνα είστε τι γκέρλι, έκανε. και αυτή η Κατερίνα λέει. Ξεφύγει η κουβέντα. Κοίτα, εγώ θα πω την αλήθεια. Φέρε Την και έχω να δει- κάνουμε Εσύ, το Σταύρο, vibe. εσύ, Σταύρο, την ίδια ερώτηση θα πω. Εγώ την έχω δει τελευταία πως χορεύει με ντάμες. Υπάρχουν πολλά βιντεάκια Αυτό τώρα. μ' αρέσει. Από το να χορεύει ο κάθε καβαλιέρος. Α, σ' αρέσει εσένα να χορεύεις τις ντάμες, Μόνο τις χορεύω εγώ τις ντάμες. Ισχύει. Και τους καβαλιέρους χορεύω. Κάποιος πρέπει να είναι ο άντρας στην χορευτική σχέση αυτή. Και Ναι, νομίζω- Εγώ είμαι της λέω εγώ. συνέχεια θα μπορούσατε να την αντρεσάνετε. Λοιπόν, Πρόσεξε, και πρόσεξε. τώρα περνάμε στον αγαπητό Σταύρο. Ωραία. Σταύρο, είσαι single. Εγώ είμαι single. Παιδιά, είμαι single. Το περιμένω. το όλοι. σκέφτομαι. Και δεν μ' Όλα, αρέσουν όλα. τα αγοράκια, όχι. Όλοι. Σε βελάνε. Σε φάση Τα κοριτσάκια. τώρα, Μια απογοήτευση, είστε και οι δύο πια. τώρα που είμαι μαζί σας θέλει να πει, δηλαδή 4 τύπους, δεν θέλω να είμαι εδώ. Τόσο πολύ δεν μ' αρέσουν. Οπότε, όπως καταλαβαίνετε, κάθε Πέμπτη που είναι εδώ πέρα το ζευγαράκι εδώ πέρα, μπορείτε να έρχεστε δύο single. Πού θα πάει, ένα τυχερό θα βρεθεί. Και τα κορίτσια, αν δεν σας αρέσουν τα αγόρια, έχουμε και ωραία Και δίπλα. κορίτσια. Χορεύω πολύ καλά. Σας χορεύω. Πιο καλά από το Σταύρο. Τι είπε για τον μπασκετμπολίστα. Δεν θα πω τίποτα. Δεν θα πω τίποτα. Εδώ θέλει ατάκα με καρφώνεις τώρα, αλλά ποιος καρφώνει καλύτερα. Αλλά θα του πει πάλι για το ύψος, αν είναι 71-75. Ισχύει. Με έχετε λαγκάρει λίγο. Δηλαδή πήγε να κρατήσω μια ποιοτική κουβέντα, Αλλά δεν όχι, γίνεται, δεν δύσκολο, είναι το δύσκολο. αντικτύπα για τέτοιες κουβέντες, σοβαρές Όχι, κουβέντες. όχι, όχι. Πάλι Οπότε καλά, μπορεί να καλά. γίνει ένα, πώς να το πούμε, ένα challenge του τύπου να είναι ο επόμενος διαγωνισμός σας με τις πέμπτες είστε εδώ, αντικτύπα. Εγώ, Ωραία. ναι. Ότι να έρχονται και να χορεύει. Δηλαδή υποχρεωτικά πας να χορεύεις Κατερίνα. Θα χορεύεις και με τον Σταύρο, δεν Καλό, έχει. καλό. Αγοράκι Ω, σκορτσάκι τα είσαι. ακούω. Και στο τέλος θα περνάνε δωμάτιο Big Brother. Θα έρχονται εδώ και λένε Κατερίνα, καλό leading. Και ο Σταύρος ήταν λίγο. Θα της βάλω ένα Στο μεγάλο 7. αδερφό. Ένα 7 γιατί. Και να γραφούν με κραγιόν. Έλα, εντάξει, έχει βγει όλο το κόνσεπτ. Και να γραφούν με κραγιόν στην τέτοια. Ισχύει, ισχύει. Καλό. Ωραία, Τι ωραία. ιδέες κατεβάζουμε, ρε φίλε. Ωραία, Είναι να σαν το, να πιεις ρε. λίγο μία Να το ρουφή, φτιάξαμε. ξέρεις. Κάτσε λίγο. Πες ότι εντάξει, δεν σας βρίσκει το αντικτύπα. Πού μπορεί κάποιος ή κάποια να σας βρει, ρε παιδάκι μου, έτσι να χορέψει λίγο μαζί σας, είστε σε κάποια σχολή, κάπου. Κάπου θα είμαστε. Πού διδάσκεται, για πάμε, για πάμε. Λοιπόν, εγώ προσωπικά είμαι μαζί με την Κάθριν, είμαστε μαζί στη Λασέκτα. Λασέκτα Dance Company, στην Group Fix, Λασέκτα. δίπλα στο μετρό. Αγαπάμε Λασέκτα, αγαπάμε Ελίτα και Δημήτρη. Έτσι. Και είμαι και στην Καλαμάτα κάθε εβδομάδα, Τρίτη Τετάρτη, στη Fame Dance Academy. Και μετά Τετάρτη. σεμιναριακά και στην Πάτρα. Συγγνώμη, Σουζά, εσύ δεν είσαι από την Καλαμάτα. Ναι. Έρχονται οι πατρινοί και σας παίρνουν τις δουλειές. Είδες. Τι αλήθεια είναι αυτή. Είναι Δεν μπασκετμπολίστας. μπορώ. Δεν μπορώ. Να φύγουν αυτοί οι μετανάστες, μας παίρνουν τις Μας δουλειές. παίρνουν τις δουλειές. Να φύγουν. Έλεος πια. Έλεος. Και σεμιναριακά να πω School of Dance στην Πάτρα. Μια φορά σε τόσο. Ναι. Πολύ ωραία. Η Από Κάθριν. εκεί ξεκινήσαμε με Δεν μπορείς να αλλάξει λίγο την τρίτη. Και εγώ είμαι τις τρίτες επιπλέον σε μια άλλη σχολή στο Κορυδαλό που λέγεται Μπουγκαλού. Αλήθεια, σε μπουγκαλού. Ναι, Πολύ καλά. ναι. Εκεί κάνεις Εντάξει, μάθημα εντάξει, μαζορέτας εντάξει, ή. Μπατσάτα. Και στην Καλαμάτα στη Fame Dance Academy η Κατερίνα. Ναι, πάω και κάνω. Από εκεί ξεκίνησα να χορεύω. Που ήταν ο Από εκεί Σταύρος. ξεκίνησε. Βλέπετε ότι όλα Εκεί που διδάσκω συνδέονται. εγώ, ξεκίνησε μαθήτρια η η Κατερίνα. μασονία του χορού. Ο Φέρνει ένας στη βέβαια, δουλειά, άλλος έρχεται. Πάω σε μενερακά και κάνω ladies μπατσάτα. Θα γίνει χαμός. Και γιατί δεν κάνεις και εμένα. Έλαντε, κοντά είσαι. Ισχύει, θα μπορούσα. Η αλήθεια είναι εγώ είμαι πιο κοντά στο Ladies από την Κατερίνα στο Men's. Ναι, πραγματικά. Τώρα τελευταία που χορεύω κι εγώ ντάμα follower βασικά, να το πω πιο σωστά. Πιο κοντά είμαι εγώ. Ευτυχώς που το βίντεο λόγω αλκοόλ είναι άνω το 18, δηλαδή έχουμε πει πολλά. Πάλι καλά. Δηλαδή νομίζω σε κάποιες χώρες πρέπει να βάλουμε πάνω από 21. Κάποιες πλέον και. Οπότε να ρωτήσω. Είδες τι, ξέρεις τι πρόσεξα τώρα. Κάνω ladies, ντάμες, αυτό μόνο μπατσάτα και εσύ λέει και δεν κάνεις κάτι. Μπορώ να κάνω κάτι, δεν καταλαβαίνω. Έτσι, άλλαξε τόνο και θέση. Από εκεί που ήταν. Δηλαδή περίμενα να πετάσει κιόλας και λόγω σε φάση. Δεν κάνω άντρας. Ωραία, τέλεια. Βρέτε καλά τα παιδιά, ωραία. Δηλαδή μετά πόσα χρόνια πήγετε Λασέκτα που είστε εδώ στην Αθήνα. Φέτος πήγαμε το ξεκίνησε. Σεπτέμβρη, ναι, μετά από 3 χρόνια. Μετά από 3 χρόνια. Τα καλό βήμα. Από 2. Δυνατό. Λασέκτα δυνατή. Ναι, πολύ καλά. Πολύ πολύ καλά. Ξέρετε κάτι, με έχετε Όλα ωραία. λαγκάρει. Με έχετε λαγκάρει πολύ. Δηλαδή έχουμε. Διδάξανε και σε άλλες σχολές πριν. Διδάξανε, με αυτό λέω. Ναι, εννοείται, Λασέκτα, επειδή είναι εννοείται. έτσι κι Και αλλιώς στη από τις πιο- Λασέτα νομίζω φέτος ξεκίνησε η Ναι, συνεργασία. ναι, φέτος. Το λέω ακριβώς γι' αυτό, επειδή η Λασέκτα είναι από τις πιο αναγνωρίσιμες σχολές στην Ελλάδα, ας πούμε, στο social που λέμε, στη σάλσα και στην πατσάτα. Είναι μεγάλα καταξίωση για δύο νέα παιδιά. Άσχετο άμα είναι single Βάλαμε και την άμα είναι πατσάτα μια καλή. στη... Ξανά. Καλώς και Την ξανά θα βάλαμε. κάνω και διαφήμιση στον Νίκο μου, βέβαια.
Δούλευε εδώ τις Πέμπτες ο Μαράτος με τον Δημήτρη το ψυχογειό. Έτσι, κάνανε γνωριμία. Κολλήσανε, ταιριάξανε Είδες. και νομίζω φέτος Η αλήθεια είναι ότι πολύ δυνατή η αρχή. η πρώτη κουβέντα περί αυτού του θέματος έγινε στο αντικτύβα όντως. Ναι, Α, Έγινε πολύ. Εσύ πληρώνεις και αυτοί μιλάνε. Κατερίνα, προσλαμβάνω. Μας έδωσε. Μαράτος! Don't say, απλά λέω. Ένα λίγο απολογιστή. Έχω φάει προστήματα, με έχουν απολύσει από δουλειές. Δεν το ήθελα κέρδα. καταλαβαίνω την Κατερίνα, δεν μπορώ. Δηλαδή, πόσο και ποια Δευτέρα θα βγει το βίντεο αυτό, ναι, την Τρίτη ο Μαράτος θα ψάχνει δουλειά, θα είναι από κάτω. Κάνει αντικτύβα. Και ναι, θα επιστρέψει πάρτα. Με τις βαλίτσες πάλι. Βαλίτσα. Σαν τα καρτούν, ένα κοντάρι με ένα μπουγγί στον νόμο, δεν έχει τίποτα άλλο. Και οκ, είχατε τη σάλσα στην αρχή, τώρα πήγατε στην πατσάτα, τώρα πάτε για κιζόμπα να καταλάβω. Μόνο εγώ. Γιατί μόνο εσύ για κιζόμπα, δεν σε ακολουθεί. Ο Σταύρος. Ναι. Γιατί ξέρει να χορεύει και ζόμπα. Εδώ πληροφορίες λένε ότι στην κιζόμπα τα πάει καλύτερα από την πατσάτα. Με την Κατερίνα στη χημεία. Μόνο Α. με μένα. Μόνο με την Κάτρι, μόνο με την Κάτρι. Λογικό. Και ποιος. Όχι, εντάξει, η Κιζόμπα είναι πολύ ωραίος χορός. Πάρα πολύ ωραίος. Αλλά δεν θα κάνουμε μαθήματα στην Κιζόμπα. Γιατί? Μόνο χορεύουμε σε πάρτι. Εγώ με την Κατερίνα χορεύω στο πάρτι. Ρε παιδί μου, στα πάρτι έτσι εδώ πέρα χορεύουμε και καριώτικο τώρα. Τι θα το κάνουμε, το κάνουμε Έλα, θέμα ρε, από του καλεσμένου γιατί χορεύουμε καριώτικο. Έχουν γίνει αυτά εδώ μέσα, γίνονται. Γίνονται. Χαμογελάει που νερά, μα Γίνονται και καμιά φορά γίνονται και χωρίς το περιμένω και καν. Και σε λίγο θα το γυρίσουμε σε μπέικικο στο αντικτύβα. Πιο λάτι. Ωραία, εσείς που έχετε περάσει από διάφορα είδη. Είναι σημαντικό ότι. Θέλω και να τρολάρω τώρα, προσπαθώ να κρατήσω ένα επίπεδο στην εκπομπή μας. Είναι σημαντικό ότι όσοι έχουμε Ο φέρει. μπιπ κρατάει επίπεδο. Ρε φίλε, πάντα προσπαθώ. Όταν όσοι έχουμε φέρει, που είναι προφανώς κάποιοι καταξιωμένοι χορευτές, βλέπουμε ότι έχουν κάνει και άλλα είδη χορών, δεν είναι μόνο θεματική. Ναι. Και αυτό είναι Προφανώς. σημαντικό για Πάντα, όποιον πάντα. κάνει ή για όποιον Πάρα ας πολύ. πούμε μπορεί να ψιλοκράξει κάποιο είδος. Προφανώς όλοι έχουμε προτιμήσεις, όλοι κάπου θα μας πάει καλύτερα, κάποιο θα μας ταιριάζει λιγότερο ή περισσότερο ας πούμε, στην ιδιοσυγκρασία. Αλλά οι καταξιωμένοι έχουν περάσει από διάφορα πράγματα και έχουν μια πιο σφαιρική Εγώ άποψη. το θεωρώ ναι, must εγώ. για κάποιον που θέλει να ασχοληθεί επαγγελματικά να κάνει και άλλα είδη χορού. Εννοείται. Και εγώ Είτε το θεωρώ. οτιδήποτε. Θα σε βοηθήσει πάρα πολύ. Στα πάντα. Πολύ Και ωραία. Οπότε μπάσκετ. οπωσδήποτε. Το Και μπάσκετ, μπάσκετ, το εντάξει, άμα δεν μπάσκετ, ξέρει το να μπάσκετ, πλάρει. το Και μπάσκετ. Επόμενη, μάλλον, αφού έχετε περάσει από τα διαφορετικά είδη, τι πιστεύετε ότι έχει η μπατσάτα που τραβάει, που μαγνητίζει τον κόσμο? Δηλαδή, ίσως να μας πείτε εσάς, τι σας μαγνήτησε. Τώρα, σε μου πεις απλά σε πετάξαν κάπου, σου λέει φιλαράκι, έχει μια διακατηγορία, δεν κατεβαίνει κανένας, δεν πηγαίνει να πάρει κανένα μετά. Μην το πεις αν είναι έτσι. Όχι, όχι. Πες μου κάτι ωραίο. Εγώ έχω όντως απάντηση. Δεν ξέρω αν θέλω να ξεκινήσει η Κατερίνα όμως. Θα ξεκινήσεις? Ξεκίνα αφού την έχεις. Καλά, ναι. Λοιπόν, γενικά η μπατσάτα, εγώ ήμουν σαλσέρο, ο οποίος άκουγε σπίτι του μπατσάτα. Γιατί ανέκαθεν μ' άρεσε. Κρυφή που λέμε. Ναι, κρυφή, μπράβο, μπράβο. Ξεκάθαρα. Prince Royce από το πρωί μέχρι το βράδυ. Ειδικά Prince Royce πέθανα. Λοιπόν, παρόλα αυτά η μπατσάτα είναι κάτι που μου αρέσει πολύ γιατί εκτός από το μουσικό κομμάτι έχει αυτό το fusion μέσα. Το οποίο μας εμπνέει πάρα πολύ και στο να χορογραφήσουμε. Δηλαδή πάρα πολύ. Γιατί έχει αυτό το κομμάτι που μπορείς να κάνεις ό,τι θέλεις. Ναι, θα μου πεις και η σάλσα το έχει λογικά. Όχι, λογικά το έχει και η κιζόμα θα μπορεί να πει κάποιος, αλλά δεν ξέρω, η μπατσάτα με εμπνέει πάρα πολύ. Δηλαδή, οργιάζει πάρα πολύ το μυαλό μου όταν σκέφτομαι κόνσεπτ και τέτοια. Οπότε εγώ μπατσάτα γι' αυτό την έχω αγαπήσει όντως τόσο πολύ πλέον. Έχεις να προσθέσεις κάτι πολύ έτσι συνταρακτικό από κάτι. Εγώ θα πω ότι είχε κενό χώρο στην πατσάτα, οπότε και αυτό πήγαμε εκεί. Ναι, αυτό σκέφτηκες να Δεν ξεκινήσει υπήρχαν. μπατσάτα. Τρύπα στην αγορά, είδες πάλι. Τρύπα στην αγορά. Νάτι επιχειρηματίας. Πώς φαίνεται εδώ Οικονομολόγος, ναι. που έχει πτυχίο Οπότε οικονομικό. έπρεπε να κάνουμε κάτι. Και κάνουμε Στα αυτό. 4 το πήρε το πτυχίο. Να το πω, το πτυχίο το πήρε στα Το 4. πήρα στα 4. Τελείωσε στην Πάτρα οικονομικά. Ισχύει. Σκέφτεται σαν χορευτής. Δεν κατάλαβα. Όχι. Τότε δεν κατάλαβα τι εννοούσε. Τότε δεν καταλαβαίνετε, επειδή όντως. Όλοι οι χορευτές ξεκινάνε το πάθος μου για το χορό. 7 μηνών χόρευα. Μόνο η Κατερίνα 2 ειλικρινής. χρονών ξεκίνησα Λάτιν. Η Κατερίνα, παιδιά, είχε και Ήταν μια καλός. αγορά. Πάμε. Εδώ έχει λεπτά. Πρέπει να Πάμε. βρούμε και κάποιον, θα πάρω αυτό το κοντό. Καλά είμαστε. Είναι σε φάση. Πραγματικά. Όχι άλλο bullying! Ο Μαράτος Junior εδώ πέρα είναι, πώς το λένε, είναι το Ο πιο άτομο, κοντός. ο χορευτός των αντιθέσεων. Δηλαδή, ο Σαλσέρος που ακούει σπίτι μπατσάτα, ο μπασκετμπολίστας που είναι 1,75. Δεν είπε σωστά, δεν είπε καν 70. Ο πατρινός που δουλεύει στην Πάτρα όμως και στην Αθήνα. Που είναι με δουλεύει την στην Καλαμάτα. Καλαμάτα. Στην Καλαμάτα. Με την Καλαματιανή όμως που και αυτή δουλεύει τώρα. Δηλαδή. Ναι, ναι, είσαι, ναι. εντάξει, Όλα είσαι- λάθος. Από πού παίρνεις έμπνευση? Θα ρωτάω τώρα μόνο το ρομαντικό τύπο γιατί θα μου πεις κανένα άτομο, τα βάζω κάτω αλγορίθμους και τα μεταβάζω. Όλα είναι 0-1, παιδιά. Έχει βοηθήσει το chat GPT πλέον. Οπότε ας να ρίξουμε λίγο ρομάτζο τώρα εδώ γιατί από πού παίρνεις έμπνευση? Μ' αρέσει, Σταύρο ξέρεις Μαράτη. γιατί λέει chat GTP. Δηλαδή chat για το μπούτσο. Chat
GPT ρε περίεργε. GTP είναι, μπρο. Καλά τα λέει. Το είπε δεν μπορεί. Είναι chat GPT, γιατί είναι για chat GPT. Απλά εσύ είπες chat GTP και εγώ πεθαίνω. Ωραία, μπορείς να μου πεις τώρα, σε παρακαλώ, Σταύρε, από πού παίρνεις έμπνευση για τις μπατσατοχορογραφίες σας, για χορογραφία, μην μου πεις Εγώ για- τι δίνω την έμπνευση να ξέρεις. Έχεις δει, είπαμε, το voice του chat. Πετάχτηκε. Όχι, μα εγώ τι δίνω στις χορογραφίες. Πώς τη λες? Όχι, Πώς τη δίνεις? όλα μόνο μου τα κάνεις εσύ. Τι δίνω, σκέφτομαι. Κάνουμε και αυτό. Σε φάση. Το κάνεις και αυτό, κυρία. Τον έχει πει κοντό. Τον έχει πει, ξέρω εγώ, ότι είναι κρυφομπατσατέρος στο παράδειγμα και μόνος. Τώρα τον λέει και ηλίθιο. Να σου πω, γιατί δεν θέλεις έναν καθρέφτη να χορεύεις και λέγεις και να τα Όχι, ενώνεις. η αλήθεια είναι το ένας ράβει και άλλος κόβει με το Σταύρο. Έχουμε αυτό το Άντε κανάλι. ρε, πες κάτι. Ποιος καλά για μένα. ο Σταύρος είναι Άντε, αυτό. άντε. Όχι, θα σου πει, ένας ράβει και άλλος κόβει. Και από αυτά τα δύο δεν κάνει τίποτα ο Σταύρος. Έλα, πες. Εγώ αλήθεια, οι πιο πολλές ιδέες που έχω είτε για βίντεο κλιπ που είχαμε κάνει παλιά που δεν πολύ γινόταν ναι, γενικά αυτό ή δεν οτιδήποτε και κόνσεπτ και τέτοια που μου αρέσει πάρα πολύ με το κόνσεπτ. Πάντα μου σκάνε την ώρα που πέφτει γύρω. Πριν κοιμηθώ, εκεί που πάω να κοιμηθώ, μου σκάνε όλα βόμβες και απλά σηκώνομαι όρθιος. Παίρνω τηλέφωνο βιντεογράφος 3,5 ώρα τα ξημερώματα και αρχίζω και λέω ιδέες. Καλά, και άλλοι τις γράφουν εννοείται, εντάξει. Εγώ απλά κάνω την αρχή. Οπότε 3 η ώρα την πληρώνει Ισχύει. η Κάθριν. Οπότε την κτήβα πρέπει να Όχι, σχολάω καμιά 3 φορά. ώρα, 2,5 ώρα πριν σχολάω, να πηγαίνω σπίτι να ξαπλώνω. Ξύπνα ρε, έχω βρει χορογραφία. Σήκω Ναι, πάνω. Ναι, αφού ξυπνάω το Τους πρωί έχω και ξυπνήσει βλέπω όλους. κατεβατά. 4 ώρα το πρωί, 5. Έχω ιδέα, άκου. Και αρχίζει και μου λέει την ιδέα του. Ναι, Λέω, ναι, ρε, πάντα μου πάει. σκάει ξημερώματα. Πάλι, Κατερίνα, Ο άνθρωπος πάλι είναι ξέχασε να πάρει τα φάρμακα. πορωμένος. Μόνο ένας πορωμένος άνθρωπος το κάνει αυτό 3 ώρα το πρωί. Ναι, όχι ξεκάθαρα. Και είναι πορωμένος. Όχι, είναι καλλιτεχνικό. Είναι νομίζω, καλλιτεχνικό, πολλοί είναι- καλλιτέχνες έχουμε ή έχουν τέλος πάντων. Εμπνεύσεις όταν δεν λειτουργεί ο εγκέφαλος. Το βράδυ πάντα. Όχι, είναι δυνατό. Όλα καλά. Λοιπόν, Πείτε, ρίχτε κάτι άλλο. Εσείς μου τον έχετε πάει την κουβέντα σαν το παιδί πάλι. Τώρα είναι σε βάση που Έλα περνάμε για από μας. δίκο. Έλα Έλα για για μας. μας. έλα να πιούμε λίγο. Έλα. Για Στην μας, πατσάτα, για σάλσα, καλαμάτα, Κιζόμπα. μπάσκετ. Ζόμπα. Άρε να Γιατί αφήνεις ένα χαρούμενο σαν κιζόμπα. Ξέρω εγώ τι λέω. Ας πιω. Ωραία. Λοιπόν, Τι χρειάζεται. Εγώ. Συγγνώμη, την έχεις δει It's me, Natasha. με το μαλλί κάτω και να χορεύει χορογραφία. Άστο. Από εκεί βγήκε και το Νατάσα. Hills. Μπατσάτα ladies ήτανε. Α, sorry. Τα Όχι, κοτσάτα εμένα. τα ladies. Όχι Hills. Έτσι και την έβλεπες μαζί με τη βότκα θα έλεγες Νατάσα. Λοιπόν, πάμε να κάνει την ερώτηση για κάνε. Ποια ερώτηση τώρα, με έχετε σπαμάρει, δηλαδή πραγματικά. Έλα, Δεν το θέλω να έχεις, το ρωτάω έχεις, μόνο τι κάνουν το βράδυ. Έτσι έχουμε ρωτήσει αν είναι singles, τι κάνουν, με ποιους πάνε, αν πάνε. Δηλαδή, αν πάνε, να με σπίτι. Κάτι πρέπει να πάθουμε κι εμείς εδώ Θα πέρα. ρωτήσω λίγο, ξέρω αν έχει πληρωμένα τα κοινόχρηστα. Εντάξει, θα πω και το πιο σημαντικό τώρα. Πόσο είναι? Τι ηλικία θα ρωτήσουμε. Εννοείται. Να μην ξέρει ο κόσμος. Τα έχουμε καταστρέψει όλα εδώ. Έχουμε γίνει σε αυτό το επεισόδιο Και πρόσεξε, εδώ μιλάμε για πιπινάκια, όχι. Μιλάμε Έχουμε για σαν τις ανερχόμενα. εξομολογήσεις του Γιωργαντά, ας πούμε, εδώ πέρα. Που είναι... Ισχύει. Να βάλουμε το. Είμαστε 26 και 2. Μαζί. Εντάξει, κακώς ρωτήσα την 26. ηλικία. Εγώ δεν ήθελα να μάθω ότι είναι τόσο μικρή. Εγώ είμαι ακόμα 25. Σε μια εβδομάδα κυριολεκτικά γενέθλια, όντως. Και κάνει ξέρω εγώ, και είναι μάλλον της λέει, εντάξει, αλλά θα λέμε ότι είμαι 73. Ένα 75. Όχι. Εσύ 25. Ωραία. Εντάξει, 26. 26 είμαστε και 2. Τι έχετε να πείτε σε αυτούς που θεωρούν, εντάξει, και αγοράκια και κοριτσάκια θα πω εγώ, τέλος πάντων, και τα αγοράκια μας έχει πάρει πάλι η μπάλα συνήθως αυτό, που κάνουν μπατσάτα μόνο και μόνο για να βρουν ερωτικό σύντροφο. Καλά κάνουν. Θες να σου πω κάτι, επειδή εγώ είμαι Γεμίζει Το ξέρω να το έχεις φιλοσοφήσει. παραείμαι Πες μου. ρομαντικός με το χώρο, πέρα, αλήθεια. Παραείμαι, μιλάμε ότι μπορώ απλά να κάθομαι να σκέφτομαι πράγματα που έχω κάνει και να κλαίω. Τέτοια κατάσταση γενικά είμαι τόσο. Θα σου πω, πλέον επειδή είναι και εργασία και δουλειά. Λοιπόν, θα σου πω, κάποια στιγμή μπαίνει σε μια φάση να το αποδεχτείς. Οπότε λες ότι, OK, βγάζω χρήματα από αυτό. Ναι, OK, ο κόσμος γράφεται για αυτό το λόγο, γιατί OK, θέλει να γνωρίσει κάποιον να κοινωνικοποιηθεί. Οπότε ξέρεις τι σκέφτηκα, λέω, OK, καλά κάνουνε, δεν πειράζει, δεν μπορώ να κατακρίνω κανέναν. Οπότε εγώ έχω τουλάχιστον όφελος μέσα στο μάθημα σαν δάσκαλος να τους πω έναν τρόπο να το κάνουν πιο όμορφα τουλάχιστον. Δηλαδή, θέλεις να ρίξεις μια κοπέλα, μην βάζεις το ποδάρι σου μέσα στα πόδια της και αρχίζεις κάνει τέτοιες βλακίες, ξέρω εγώ, μην τρίνεις το πάτωμα, τουλάχιστον κάνε το πιο διακριτικά, να είσαι ωραία, να μυρίζεις όμορφα, να χορεύεις καλά, έτσι θα τη ρίξεις πιο εύκολα. Από το να κάτσεις να σε γλιώζεις, να της λες
Στα αυτή πάμε μετά για κρέπα και τέτοιες. Αυτό δεν το έχω ξανακούσει. Καφάκια από μαράτος θα πάμε μετά για κρέπα. Αυτό είναι και διαφήμιση αντικτύβα γιατί είναι ακριβώς από κάτω Κατερίνα. Αυτό είναι κόψιμο. Τι να μην κάνεις. Οκ. Άμα εδώ καφάκια να πάμε μετά για κρέπα. Έχει μπει μπαν. Όσοι βλέπουν το βίντεο, όσα αγοράκια σας λένε πάμε μετά για κρέπα, δεν θέλουν μόνο να χορεύουν μαζί σας. Ισχύει. Εμένα μου έχει τύχει να χόρευα με ένα παιδί, τέλος πάντων, λίγο πιο μεγάλο. Οπότε δεν ήταν παιδί. Ήταν γερός. Ρε παιδί μου, Με την Ένας τρίτη παιδάκι. ηλικία. είχα χορέψει μαζί του μία φορά. Ναι. Γενικά και λέω εντάξει, δούλευα, οπότε λέω πάω να το ξαναχορέψω. Και μου λέει, τσάμπα έρχεσαι, ψάχνω για γκόμενα. Ναι, αλήθεια. Και μου λέει, ψάχνω μου λέει για κοπέλα. της που έριξε είχε πόρτα πει. και δεν χορέψανε. Και μου λέει, τσάμπα Έφαγες μου λέει, χίλια. έρχεσαι. Και του λέω εγώ, εντάξει πάλι καλό που μου το είπες, του Ρε, λέω, κύριος. γιατί δεν, ναι. Φίλε, όποιος κι αν Έπρεπε είσαι. να το πεις sorry ρε φίλε που δεν σου κάνω. Ξέρεις από καφέ. Είμαι πολύ άντρας τώρα, τι να κάνουμε, εντάξει. Εντάξει. Είναι πολύ συνειδητοποιημένο. Έχει τύχει αντίστοιχη φάση κάτι και εμένα μου έχει κάτι Έχω αντίστοιχο. κάνει κι εγώ σε μια κοπέλα, αυτό το έχω πει. Ναι, το έχω πει κι εγώ. Είναι φίλε πολύ εντάξει, γιατί α πούμε σου λέει ξέρεις τι, αυτή είναι τα σκάλα εδώ ρε φίλε. Δηλαδή δουλεύετε, έρχεται να βγάλει το κορίτσι το μεροκάματό τη, α πούμε δεν θα φάμε εδώ πέρα. Δεν Ξέρεις έχει τι, ψωμί. είναι λίγο διογενικό, ρε. ξέρω Κάνει όμως. στην άκρη να μην μου στερήσει αυτό που θα λέω να δω. Θέλω να δω. Δεν θα πάμε εδώ πέρα. Δεν έχει. Μπορεί να την καταφέρει. Άλλη κρέπα, άλλη Ρε φίλε, κρέπα. σου Άλλη πες κρέπα. εκεί τώρα. Δεν βάζει στόχους στα όνειρά του, μπορεί να την καταφέρει. Παιδιά, το θέμα δεν είναι να βάζουν στόχο να βρουν μπατσάτα για να πω τίποτα την Κατερίνα. Το θέμα είναι να έρχεται εδώ να χορεύει, να περνάει καλά. Οκ, κάποιο θέλει να περάσει καλά μόνο έτσι. Εντάξει, τι να κάνουμε, διακριτικά. Κάτσε, Ναι, ρε, το βλέπει πιο- την Κατερίνα σου λέει είναι ψηλά τα στάντερ εδώ. Δεν το Ψηλά πάλι θε να την πει στο μαράτο. Θα πούμε και για σένα, θα πούμε, μην αγώνεσαι. Φεύγω. Έχω αρχίσει και νιώθω και εγώ άσχημα για το μαράτο πλέον, που δεν το κάνω αυτό. Γιατί είσαι και εσύ κοντός. Ξέρεις τι, ωραία, ωραία, να πούμε. Κατερίνα, θες να δεις την εκπομπή μας κάθε εβδομάδα. Να πιάσεις μόνο. Θες να κάνουμε κάτι. Γέννησε εσύ, μπαίνει η Κατερίνα. Ξεκινά τις ερωτήσεις. Λοιπόν. Ακούστε να δεις πώς θα Νομίζω δεν έχει δει τα προηγούμενα κοπέλα. Πώς θα αποκαταστήσουμε τη φήμη. Είναι λίγο αντιτηλεοπτικό mic, συγγνώμη πρέπει να το κόψουμε. Λοιπόν, θα σηκωθούμε όρθιοι να δούμε τι διαφορά έχουμε ύψος και θα δείξω μόνο εγώ την ταυτότητά μου που λέει το ύψος μου επάνω. Να δούμε πώς Το ύψος είναι. λέει, ο τόσο Μαράτος. παλιός είσαι. Πρόσεξε να δεις, λέει ύψος και θα δεις ότι τη δικιά μου ταυτότητα λέει ότι είμαι 1,81. Όντως. Αλήθεια. Ναι, άρα θα το κάνω. Θες να Πόσα δεις λίγο την λάθος. κάμερα γιατί κάπου θα χαθούμε νομίζω. Πόσα Είναι η λάθος. κάμερα από Είναι η κάμερα πάνω, ωραία. νομίζω, λογικά. Σήκω λίγο Πιάνει πάνω. και δεν Να πιάνει. δούμε πόσο είσαι. Ωραία. Είμαστε πάνω κάτω στο ίδιο ύψος. Ωραία, περιμένετε Κάτι λίγο σε που αναφέρω δώσει. ταυτότητα. Ωραία. Όποτε με Να πάω κι εγώ θα στο με βάλει τώρα αστυνομικό ένα κόμμα βίντεο. Ιστορίες. Να πάω στο ίδιο αστυνομικό τμήμα να μου γράψει και εμένα έτσι. Με όσα περισσότερα δώσεις, ξέρω έναν, Πόσο θα έχεις σου βάλει πληρώσει. πόντους. Λοιπόν, σε ποια κάμερα, το δείχνω εδώ, περιμένετε. Κάμερα 1, κάμερα Σαν να 2. ήρθα και είναι η ταυτότητά μου. Ωραία, εντάξει, εγώ είμαι αυτός. Ναι, τέλεια. Βλέπετε υπογραφούλες κάτω τα πάντα. Μην δείχνεις το όνομα αυτού που έχει υπογράψει. Βλέπετε, εγώ είμαι πάλι, λέει Τραγκασφίλιππος, μάλλον το βλέπετε και κοιτάξτε εδώ τι λέει για ύψος, θα το κάνουμε ένα screenshot. Λέει ότι είμαι 1,81. Τέλεια, είμαι 81. Πάρτε τα. Είσαι 1,81, συγχαρητήρια, τον αφήνω τον ταυτότητα για reference. Ευχαριστώ, μπορείς πλέον Δικαιώθηκα, ρε. screenshot το βίντεο και ότι είμαι 1,81. Έχει λαδώσει. Αχ, γιατί άλλο θέλετε να πούμε, θέλω να κάνω μια αποχώρηση. Όχι, θα κάνω κι εγώ κάτι Φίλε, το αντιτηλεοπτικό. Το Έχω κι εγώ ελέγχει. ταυτότητα, αλλά βαριέμαι να την Θα ψάξω. Λέει 1,79, να κάτσεις με δίπλα, ρε τραγκόνι. Αυτό δεν θα κάνω τώρα, αυτή τη δουλειά θα κάνω. Ναι, ναι, Για ναι. Φίλε, θα θες για, ταυτότητα και εσύ, τι Εδώ, θέλεις. εδώ. Χαμήλως με Εμένα- δεν φαίνεται, δεν φαίνεται. Εμένα γράφει 1,79. Ας πω, Άρα μήπως κάποιος κάνει μπέρδεψα λάθος. το 8 με το 6, κάτι. Παιδιά, δεν θα τρολάρουμε εμένα τώρα και ταυτότητα, δεν θα αμφισβητήσετε και δημόσια έγγραφα. Έχετε φάει 8 πρόστιμα να πούμε από την αρχή του επεισοδίου και θα δείτε τώρα την αστυνομική ταυτότητα με σφραγίδα στρογγυλή πάνω, ωραία μπλε, κοίτα εδώ, ασπρόμαυρη και μια όλα εδώ υπογραφές να πούμε. Θα μου πεις εμένα τα λεξέματα. Ισχύει. Μα τα λέω, το βγάζω να πάρω. Κάτι ήθελα να ρωτήσω, αλλά το έχω ξεχάσει. δεν το- Ήθελα να Το πάω- θα πιο ήταν πάρα πολύ περίεργο σημαντικό. πράγμα που του έχει συμβεί σε πάρτι, κάτι. Αυτό, κάτι- μπράβο, ρε, η το Κατερίνα θυμήθηκε έχει ο πιο τέτοιος. περίεργο. Άρε, Στέλιο. Στο αντικτύβα κιόλας. Κάτι που σας έχει συμβεί εδώ, κάτι πολύ τρόλ. Αυτό στο δικτύβο έχει γίνει. Αυτό δεν ήταν το πάρτι. Α, με το- Αυτό δεν ήταν τρόλ. Και τι Εντάξει, ήταν. Επειδή δεν σ' αρέσει.
δεν αρέσει σε κάποιον, δεν μπορεί να πει ότι είναι τρόλ. Έχεις δει εσύ κάτι σου συμβεί κατά αντίστοιχο, έχεις φάει χιλόπιτα, έχεις δώσει χιλόπιτα. Δεν θυμάμαι. Κάτι που σε Ρε έβαλε παιδί μου, στα. είτε δούλευες εδώ είτε όχι, κάτι που να σου έχει συμβεί έτσι αξιώσει. Δεν σε έχει πιάσει καμία από το μαλλί, ρε Σταύρο, και σου πει. Δεν σου έχει γραπώσει καμία κάπως περίεργα. Ναι, εντάξει, σίγουρα. Σίγουρα έχει γίνει. Στο δεξί μου κολομέρι έχω τα κλειδιά του σπιτιού μου. Πάρτα και έλα. Μιλάς για Χωρίς αλήθεια να σου πει ιστορία τώρα. αλήθεια. Με Ναι, έχεις ρε. κρυπουλιάσει. Όχι, ρε. Όχι. Κυρίως έχω νιώσει αυτό που κυρίως λένε το ότι οι καβαλιέροι το κάνουν, δηλαδή να είναι η κοπέλα μπροστά και να τουρλώνει και να δίνει πόνο πίσω. Και εγώ να είμαι ακόμα πιο πίσω. Ναι. Δηλαδή αυτό σίγουρα έχει συμβεί μια φορά. Έχει ξανασχολιαστεί αυτό σε Εγώ- προηγούμενο επεισόδιο. Νομίζω οι άντρες αρχίζουν και κάνουν come out που λέμε. Ναι, ξεκάθαρα. Όχι, παιδιά, όσοι δηλαδή βλέπετε, να ξέρετε τι τυχαίνει και τα κορίτσια γίνεστε, μην πω τίποτα, κάνετε καφρίλες, κάνετε χοντράδες. Δηλαδή, πολύ απλό είστε. Κάνουν αρκετά. Απλά συχνά τα αγόρια δεν το Εντάξει, λένε έτσι. δεν Απλά ξέρεις, όχι όλοι σε όλα κάνουν. τα αγόρια, γιατί το έχω παρατηρήσει. Όλοι κάνουν. Αλλά ο Μαράτος, επειδή είναι γνωστό στην κοινότητα, μπορεί να τον πειράξουν αρκετές φορές κορίτσια. Εντάξει, είναι και ωραίο παιδί να το πούμε Είναι και ωραίο κιόλας, παιδί. είναι ωραίο Είναι και παιδάκι. ωραίο παιδί. Εγώ να ξέρεις εδώ στο αντικτύπα, για κονσομασιόν δεν έχω, δεν έχω για Αλήθεια, κονσομασιόν. του έχουμε τσακίσει στην ψυχολογία. Η μία τον λέει κοντό. Συνέχεια του. Εσύ τώρα βγάζει κι άλλο. Δηλαδή, άμα τα βάζει, του έχουμε φτιάξει λίστα. Τώρα λε, είναι ωραίο παιδί. Ξεφάσισε, εγώ έχει κερδίσει πανελλήνιους διαγωνισμούς. 2 φορές έχει πάει σε παγκόσμιο πρωτάθλημα και λέει φέρνει τον αντικτό. Πώς το λένε, το φέρνω στο αντικτήβα γιατί είναι ωραίο παιδί. Και εγώ λέω, να ο χορός. Σιγά το πατσαντέρο, έτσι είναι. Μαντέψτε ποιος δεν θα ξαναέρθει στην εκπομπή. Όχι, μαντέψτε ποιος θα αρχίσει να ζητάει περισσότερα. Πάρα πολύ ωραία. Θέλουμε να μας κλείσετε έτσι με μια ευχή για να κλείσουμε σιγά σιγά αυτό το επεισόδιο που προφανώς θα κοπεί. Ή από το SURU ή από το YouTube, από κάπου θα κοπεί. Δεν θα έχει Όσοι προλάβουν και το δουν, ναι. Όσοι προλάβουν και το δούνε για περιορισμένες εμφανίσεις. Μια ευχή έτσι για εσάς, για αυτούς που χορεύουν, για τους μαθητές σας, δεν ξέρω, έτσι, πείτε ένα αισιόδοξο μήνυμα. Να κάνετε μπάνιο. Σου αρέσει η αισιοδοξία της. Α, και πλάκα κάνω. Όχι, μην κάνει πλάκα. Να κάνετε μπάνιο. Πλάκα κάνω, αυτό δεν ήταν ευχή. Βρε ρομαντική τύπε, σε παρακαλώ, σώσι μου λίγο το επεισόδιο. Αλήθεια. Ναι, αυτό σκεφτόμουν μέσα μου, το επεξεργαζόμουν τόση ώρα που μίλαγε. Γιατί και στο- τέτοια. Θα σε Έχει πάρουμε γίνει πέρα στους τηλέφωνο ρόλους, 3,5 ρε ώρα που θα έχει ξυπνήσει. Να το δώσω λίγο παραπάνω. Πάρα πολύ ωραία. Ωραία, αν δεν θες Να κάνετε αυτό που αγαπάτε και να περνάτε όμορφα. Εντάξει, Πολλά δεν μπορεί. Πέτα κάρμουνα, Φίλιππε, Φίλι, πέτα κάρμουνα. Δεν μπορώ να γίνω πιο ρομαντική. Δεν μπορώ να νιώθω. Θα αλλάξω εγώ, κάρμα. Ρομαντική τύπε, πες το. Θέλω στο edit μελωδία αγάπης τώρα. Καρδούλες. Να αγαπάτε αυτό που κάνετε. Αν θέλετε να ασχοληθείτε επαγγελματικά, να μην το έχετε σαν στόχο να γίνετε επαγγελματίες χορευτές, γιατί δεν θα γίνετε εύκολα. Πρέπει να το αγαπάτε αυτό που κάνετε, αλλιώς δεν πρέπει να γίνει ποτέ. Και άμα απλά θέλετε να χορέψετε στα πάρτι, δεν γίνεται να βγαίνουμε βράδυ χωρίς να έχουμε κάνει μπάνιο, να μυρίζουμε όμορφα, πολύ σημαντικό. Και να είμαστε κόσμοι, κόσμοι και για τους άντρες και για τις κοπέλες. Απλά να είστε κόσμοι, όμορφα, ωραία και όλα θα γίνουν. Και να μην πετάτε τις ντάμες μέχρι το πάτωμα. Δεν γελάσετε, παιδιά. Γιατί δεν γελάσατε! Όχι, Χορεύετε όλοι έτσι! γιατί αυτό είναι Ξέρεις σοβαρό. Το έχουμε ξαναπεί. Περίμενε. Εγώ τσακωθεί με καβαλιέρι Ναι, αυτό όχι. το λόγο. Παιδιά, γι' αυτό πάμε στα μαθήματα. Ναι. Δεν χρειάζεται να πας 100.000 Α. χρόνια. Δεν χρειάζεται να πας 100.000. Ένα τρίμηνο, ένα εξάμηνο να πάρεις τις βάσεις τουλάχιστον. Άμα Ναι, δεν ναι, θέλεις παιδιά. να ασχοληθείς περαιτέρω με το χορό, πήγαινε ένα τρίμηνο, ένα εξάμηνο να φέρεις κορίτσια στα πάρτι, να μάθεις λίγο πώς ρίχνουμε, πώς κάνουμε σωστό lead. Στην πέφτουμε. Και πώς υπάρχουν σημάδια και αυτό. Τέλος πάντων, να μάθεις λίγο κάποιες βάσεις που χρειάζεται ο χορός για να μην τραυματιζόμαστε. Γιατί Ισχύει. η πίστα είναι για να περνάμε καλά, Ισχύει. όχι για να σκοτώνουμε τα κορίτσια και να σπάμε τα κοκαλά μας. Μήνυμα προς τους καβαλιέρους. Και να μην σηκώνετε τις ντάμες ή μην κάνετε ακροβατικά ενώ κάνουμε social. Έλεος. Έχει ταβάνι από πάνω. Πού την πας. Δεν βρίσκουν όλες. Αυτό εδώ βρίσκει που είναι 2,5 μέτρα. Ναι. Δηλαδή, κάνεις έτσι μπαμ, κουβαλάει πάνω. Άμα έχεις καμιά μηνών. Είναι απλό. Έχετε δοκιμάσει σαν καβαλιέρι να πέσετε προς τα πίσω μέχρι κάτω. Α, Δεν πες θα έχετε μέση. Πες τα. Λεμό! Όταν ρίχνουμε την τάμα, Πάει πιο όλο. απαλά. Δεν χρειάζεται να φτάσει να σπάσει μέσα, να διπλώσει. Έμα. Α, Αγία Επόμενη μου. φορά πρέπει να το δείξουμε να κάνουμε και presentation. Τα παιδιά πώς ρίχνουμε ή πώς δεν ρίχνουμε. την Έχουμε τάμα. πολλά να πούμε, τώρα δεν έχουμε πει τίποτα. Και σε φάση φωνάζουμε και το Ζάνκοβιτς να δείξει πώς ρίχνουμε τάμα. Κακά! Εγώ έχω να ανακοινώσω ότι τα παιδιά θα τα ξαναδούμε στο Βεβαίως. επεισόδιο κάποια στιγμή στο μέλλον. Προφανώς, και γιατί λογικά αυτό- θα τα ξαναδούμε και σε άλλα βιντεάκια στο Αντικτίβα, γιατί ξέρετε, τους έχουμε συχνά εδώ. Άμα μας παρακολουθείτε TikTok, Έκπληξη, Instagram, έκπληξη. Facebook, YouTube, όπου και να μας παρακολουθείτε, θα τους πετύχετε. Εγώ έχω να πω κάτι πριν κλείσουμε για τα παιδιά και γενικά για όλα τα καινούργια ζευγάρια που ξεκινάνε τώρα στην μπατσάτα, γιατί η μπατσάτα στην Ελλάδα είναι μια καινούργια κοινότητα. Είναι ότι είναι φοβερό ζευγαράκι, είναι πάρα πολύ καλή. Αν θέλετε να μάθετε μπατσάτα
αξίζουν σαν δάσκαλοι. Στη Λασέκτα είναι αυτή τη στιγμή που ξέρω ότι είναι κοντά στην Αθήνα και τις περιφερειακές σχολές. Θα έχω κάτω εγώ το Instagram τους και τα στοιχεία τους. Να μπείτε να τους ακολουθήσετε, να τους δείτε και να δείτε πού δουλεύουν. Και να πω ότι είναι πολύ σημαντικό όταν βλέπουμε νέα παιδιά και νέους καλλιτέχνες να τους στηρίζουμε. Γιατί αυτοί είναι το μέλλον της κοινότητας. Και όσο καλύτεροι είναι, τόσο καλύτερο είναι και το μέλλον όλης της κοινότητάς μας. Τώρα, εγώ μιλάω και απευθύνομαι κυρίως στους μπατσατέρους και στους σαλσέρους και στους χορευτές γενικά. Και να μην τους κόβουμε. Τα είπε όλα. Κάτι ακόμα. Και μόλις τον έκοψε. Να μην τους κόβουμε. Ότι είναι παράδειγμα γιατί είναι από τα νεαρά παιδιά που χώθηκαν μέσα στη ζούγκλα, θα το πω, με όλα αυτά τα ονόματα, με όλους αυτούς τους μεγάλους χορευτές και κατάφεραν να αναδείξουν το ταλέντο τους. Οπότε το λέω για τα καινούργια άτομα εκεί πέρα, μην το παρατάτε, μην το αφήνετε, μπορείτε να φτάσετε και εσείς εκεί ψηλά. Εν τω μεταξύ, μόλις μας είπε η Κατερίνα Φέρτε μου ένα χαρτομάτιλο να κλάψω. μόλις μας είπε ότι απλά γιατί ξεκίνησε την πατσάτα, είδα ότι υπήρχε κενό στην αγορά. Όχι, εντάξει, το αγαπώ. Αυτό το είπε για τρόλ, ρε. Εννοείται. Λοιπόν, εγώ που παρακολουθώ τα βιντεάκια τους, οι χοροί τους όλοι είναι φοβεροί. Ένα βιντεάκι τους παραδόξα έχει πάει viral στο Facebook, δεν το έχουν δει καν, έχει πιάσει 100.000 views. Αλήθεια. Να υποχωρεύετε εσείς οι δύο, ένα social. Πάει κανένας χρόνος τώρα, δεν βαριέσαι. Κάτσε να δεις το Lady Style, θα δεις εκεί που θα πάει social. Γενικά, μπείτε, κάντε τους follow, δείτε τους. Εμείς, παιδιά, σας ευχαριστούμε πάρα πολύ. Εμείς ευχαριστούμε πάρα πολύ. Όχι, που εμείς ήρθατε. ευχαριστούμε. Μα εμένα ρε Μα παιδιά, εμείς ευχαριστούμε. Εμείς ευχαριστούμε όντως γιατί βοηθάτε πάρα πολύ την κοινότητα και αλήθεια παιδιά, αυτό είναι ισχύει. σπάνιο και ξέρω ότι το αγαπάτε πάρα πολύ και έχετε βοηθήσει πάρα πολύ την ναι, μπατσάτα. Κυρίως θα μιλήσω για την μπατσάτα τώρα. Το λέω σοβαρά, δεν το λέω επειδή είμαστε στο βίντεο, ούτε επειδή είμαστε τώρα και μας πληρώνετε 1.000 για να τα πούμε όλα αυτά. Πλάκα κάνω. Αλλά αλήθεια, το σεβόμαστε πάρα πολύ και σας ευχαριστούμε και εμείς πάρα πολύ για όλα. Αλήθεια. Όλους. Και τον Φίλιππο. Και το φίξες. Α, είναι και αυτός εδώ. Ξέρεις τώρα που αποκάλυψε πόσα λεφτά σας δίνω, πρέπει να ανοίξει βιβλία και να μου κόψει τιμολόγιο. Θα μας Μακάρι να μας τα δίνες. Παιδιά, Έλα, γεια μας. άντε για μας. Θα σας δούμε την επόμενη Δευτέρα στο επόμενο επεισόδιο. και να Φιλιά πολλά, τάσα. να προσέχετε, να χορεύετε και να αγαπάτε αυτό που κάνετε. Φιλιά πολλά. Bye.